Το Ζιμπαλντόνε ήταν ένα τετράδιο που είχαν κρεμασμένο στη ζώνη τους οι Βενετσιάνοι έμποροι το 13ο αιώνα. Γράφανε μέσα για τα δρομολόγια, τα λογιστικά, τα εμπορεύματα, τα αστρολογικά. Κατά τη διάρκεια της ημέρας έγραφαν σε αυτά τα μικρά σημειωματάρια, όπου το βράδυ που επέστρεφαν διάλεγαν τις πιο σημαντικές πληροφορίες και τις αντέγραφαν σε μεγαλύτερα Ζιμπαλντόνε, τα οποία μερικά τα εξέδιδαν. Αυτό το καλοκαίρι άκουγα τη βιογραφία του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Ανέφερε τη λέξη Ζιμπαλντόνε, χρησιμοποιούσε αυτά τα σημειωματάρια σύμφωνα με το τρέντ της εποχής που είχε ξεκινήσει έναν αιώνα πριν στη Βενετία. Τότε η γραφή γινόταν σε περγαμηνή τις περισσότερες φορές, το οποίο ήταν ένα πάρα πολύ ακριβό υλικό και γράφανε μέχρι τότε μόνο τα πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Και το Ζιμπαλντόνε είναι ένα τετράδιο που γράφουν ελεύθερα ό,τι θέλουν. Βρίσκουμε μέσα από συνταγές, για βάψιμο μαλλιών, αστρολογικά. Είναι το πρώτο δείγμα της ελεύθερης σκέψης σε ένα τετράδιο. Η γραφή για μένα είναι ένας τρόπος να ξεδιαλύνω τις σκέψεις μου. Γράφοντας μπορώ να κάνω μία διαλογή και μετά να τις αξιολογήσω, και όταν γράφω τα ωραία πράγματα που μου έχουν συμβεί είναι σαν να τα ξαναζώ. Με το να γράφουμε σήμερα είναι σαν να επιμικρύνουμε το χρόνο. Η εποχή μας είναι πάρα πολύ γρήγορη. Όταν καθόμαστε να γράψουμε, εκτός ότι λειτουργούν όλες μας οι αισθήσεις εκείνη την ώρα, μπορούμε να εστιάσουμε λίγο καλύτερα στο τι μας απασχόλησε σήμερα. Να κάνουμε μια επανατοποθέτηση και αύριο άλλο. Γράφω από πάρα πολύ μικρή σε τετράδια και πάντα έψαχνα να βρω τα καλύτερα τετράδια στα μαγαζιά, τα πιο όμορφα, και όταν έμαθα τι γίνονται μαθήματα βιβλιοθεσίας πήγα και από τότε δεν σταμάτησα. Κόπτικη βιβλιοθεσία είναι από τους αρχαιότερους τρόπους που ράβουμε τεύχη, 2ος αιώνας. Ανοίγουν τα σημειωματάρια τελείως επίπεδα, οπότε όποιος γράφει σχεδιάζει, είναι πάρα πολύ ευχάριστη η γραφή για αυτόν. Από πάρα πολύ μικρή μου αρέσουν οι πλεξούδες και όταν είδα αυτόν τον τρόπο και είδα τις πλεξούδες ήταν για μένα αυτό. Αρτάριος σημαίνει Άρτεμις και Νεκτάριος, γιατί αυτό το ατελιέ το είχαμε μαζί με τον άντρα μου που είναι ζωγράφος, και στο μισό ζωγράφιζε και στο άλλο μισό βιβλιοδετούσα. Τα πρώτα σημειωματάρια ήταν για εκείνον. Εκ των υστέρων ανακάλυψα ότι ο Αρτάριος υπήρξε, ήταν υπαρκτό πρόσωπο, ήταν γιος του Ξέρξη τον 5ο αιώνα π.Χ. στη Βαβυλώνα, όπου τότε γράφανε με τη σφινοειδή γραφή και το λογότυπό μας λέει Αρτάριος στη σφινοειδή. Ένα σημειωματάριο από το ατελιέ μας είναι ένας μόνιμος φίλος. Το δικό μου σημειωματάριο είναι χρυσό με βελούδο, με πολύ πολύτιμο χαρτί, και κλείνει κάθε βράδυ με μία φράση.